Α, χαμηλό ρε είναι δρατά, χαμηλό ρε, χαμηλό. Χαμηλό, κατάλληλε. Οκ, πάμε σνίπερ, θέλουμε σνίπερ. Οκ, ελάτε ένας. Πάω σε αυτόν, πάμε αυτόν. Οκ, με τον πάνω. Ποιος μιλάει ρε? Μπήκα μάτζε, τι έλα ρε μου λέτε ρε? Μπες πει τώρα, όχι πάλι, πήγαν πριν. Οκ, φέρε σνίπερ, φέρε αυτό, φέρε αυτό. Οκ, δείτε πόσο προ είμαι ρε, 3-2-1 headshot. Να δώσω 3-2-1. 3-2-1. Τι κάνει ρε μπατζούκα ρε και αυτές. 50. Οκ. Και τι κάνουν γκέι. Την μπατζούκα. Κοίτα γκέι. Τι κάνει ο σκάμερ, hacker. Κάτσε κάτω κουράδα. Κάτσε να σου βάλω ζωή, να σου βάλω εδώ. Κάτσε εδώ, βλέπετε ζωή. Οκ. Lock in. Lock in, good boys. Έλα ρε, τι κάνει, πέφτει. Έλα. Πάμε, Άζη σε private. Σε private. Περίμενε, Μάικ. Κάτσε, θα χάσω τον κεφτέ, αυτό μου πετάει μαχαίρια και τι κάνει. Άρε νουμπά, κάτσε κάτω κουράδα. Με σνίπερ, 3, 2, 1. 1. Πού πήγε ρε? Τι κάνει? Κάτσε κάτω. Κολλάει ρε μπρο, κολλάει. Μπες χώρο, μπα. Τώρα βαριέμαι. Αύριο μπορεί, ναι. Αύριο μπορεί. Άλλο και σας είπα αύριο μεθαύριο. Όχι, αύριο. Τσάτ, αύριο τι μέρα είναι? Αύριο είναι Τετάρτη. Δηλαδή σήμερα Τετάρτη. Λέω και αύριο μπορεί να ανοίξω πιο νωρίς. Θέλω να πεταχτώ λίγο στα μαγαζιά. Θέλω να πεταχτώ να βγάλουμε το δέντρο, να ξεστολίσω το δέντρο. Κάτσε κάτω. Να ξεστολίσουμε το δέντρο πίσω και να βάλουμε άλλα πράγματα. Timer. Α, ναι, αφού είμαι στην άλλη οθόνη, ρε μπρο, γι' αυτό. Εντάξει, άντε, σου το βάλω σωστό, ρε μπρο. Θέλετε και timer. Οκ. Θέλω να πεταχτώ, μήπως πάμε RL. Ξαναβγείς εξερεύνηση. Μπα. Θέλετε, όταν πάω, επειδή θέλω να φτιάξουμε πίσω το στούντιο. Οκ, θα φύγει το δέντρο και θέλω να βάλω άλλα πράγματα. Θέλετε να το κάνω IRL, να ψωνίσω, να ψωνίσω. Να το κάνω IRL, να πάμε στα καταστήματα IRL. Να το κάνω IRL. Ναι ή όχι. Ναι, οκ. Οκ, good boys. Οκ. Κάτσε κάτω. Τσακαλαγαμπούμ, οκ, IRL. Να πούμε στα καταστήματα μέσα κέντρο. Οκ. Τώρα δεν είμαστε κέντρο. Τώρα εδώ που μένω δηλαδή δεν είμαι κέντρο. Έλα, 5-0. 5-0, κάτσε κάτω. This is